Μία από τις πιο συνηθισμένες ερωτήσεις που δέχομαι από τους ασθενείς μου είναι πώς είναι η διάρκεια ζωής της αρθροπλαστικής. Ο βασικός εμπειρικός κανόνας είναι ότι η αρθροπλαστική γόνατος θα διαρκέσει περίπου 15 με 20 χρόνια. Δεν υπάρχει ακριβές όριο ηλικίας για να κάνει κάποιος μια ολική αρθροπλαστική γόνατος. Ένας μεγάλος αριθμός νέων ασθενών είναι πολύ κατάλληλοι υποψήφοι. Σε αυτούς τους νέους ασθενείς, τα συντηρητικά μέσα αντιμετώπισης δεν αρκούν πλέον για να διαχειριστεί ο πόνος και τα συμπτώματα, παραμένουν με αποτέλεσμα να έχουν σημαντική έκπτωση στην ποιότητα ζωής τους. Ωστόσο, μια ολική αρθροπλαστική γόνατος μπορεί να μην διαρκέσει τόσο πολύ σε νεότερους ασθενείς όσο σε πιο ηλικιωμένους ασθενείς. Και αυτό γιατί οι νεότεροι ασθενείς είναι πιο δραστήριοι και συνεπώς τα εμφυτεύματα μπορεί να φθαρούν πιο γρήγορα. Έχοντας πει όμως αυτό, η τεχνολογία που διαθέτουμε στο χειρουργείο ολικής αρθροπλαστικής γόνατος έχει κάνει τεράστια άλματα και συνεχίζει να βελτιώνεται σημαντικά.